Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιάννης και σήμερα φοράω hoodie. Εντάξει, πλάκα κάνω. Πάμε πάλι. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιάννης και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Αν θέλετε να κάνετε και άλλα βίντεο στο κανάλι μου, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και τώρα πάμε στο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, είμαστε στο Minecraft. Γιατί χάθηκαν όλα τα items μου. Λοιπόν παιδιά, κάτι πρέπει να γίνει. Κάτι μας κρύβει το Minecraft. Πρέπει να βρούμε, γιατί πάντα μεταφέρνουμε σε άλλους, φυσικά σε άλλους κόσμους, μεταφέρνουμε κάπου αλλού και δεν έχω τα πράγματά μου. Πρέπει να βρούμε λοιπόν. Πρέπει να βρούμε λοιπόν τι γίνεται. Επειδή ρε φίλε, ας πούμε ότι έχουμε διαμάντια. Θα τα χάσουμε. Πρέπει να βρούμε τι γίνεται λίγο. Ωραία, λοιπόν, έτσι το πίσω. Ωραία, λοιπόν. Σπάμε λίγο το δέντρο. Φέρτε εδώ. Ωραία. Ωραία, τώρα θα πάμε να φτιάξουμε εργαλεία. Για να μπορέσουμε να φτιάξουμε πέτρινα εργαλεία και μετά να πάμε να βρούμε iron, σίδερο. Και μετά αυτό να φτιάξουμε σιδερένια εργαλεία και μετά να πάμε στο nether και μετά από το nether να πάμε να γυρίσουμε πίσω, να πάρουμε πράγματα που θέλουμε και μετά να προχωρήσουμε να πάμε στο Ender Dragon, στο portal, στο Ender. Και να γουρούμε. Imposter, you. Παλέψουμε. Να παλέψουμε, έλα εδώ, εσύ. Έλα εδώ. Λοιπόν, ωραία λοιπόν, έχουμε φαγητά τώρα. Εδώ πέρα είναι... And here we found a cave. Την πέτρα της. Επειδή χρειαζόμαστε πέτρα για να χτίσουμε πράγματα. Να φτιάξουμε και φούρνους. Σκάβουμε τις πέτρες. Βρήκαμε Oh my god, iron. Κάτσε λίγο, θέλω να δω λίγο πόσο iron έχει. Ρε, τι λες τώρα. Με το που αρχίσαμε βρήκαμε iron. Αλλά δεν είναι τόσο πολύ όσο το άλλο. Γιατί το άλλο ήταν περισσότερο. Ήταν πιο πολύ. Στο τελευταίο επεισόδιο. Ωραία λοιπόν. Ας πάμε. Κάτσε, είμαστε σε μισή πρώτον απ' όλων. Είμαστε σε μισή. Μάλλον. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε γρήγορα. Πάμε σε μία σπηλιά να βρούμε κι άλλο iron για να μπορέσουμε να φτιάξουμε σιδερένια εργαλεία. Ναι, αυτό χρειαζόμαστε. Ξέρεις κάτι, θα κάνω μια ιδέα που δεν είναι καλή. Θα την κάνω. Είναι να σκάψω προς τα κάτω. Γι' αυτό εγώ δεν θέλω να το κάνω. Αλλά θα το κάνω. Ωραία. Λοιπόν, δεν βλέπω τίποτα. Οπότε εγώ λέω να πάμε σιγά σιγά προς τα...
Πάμε. Ήθελα να κάνω λίγο parkour. Ωραία, λοιπόν, πάμε πάλι να το κάνουμε. Είμαι ο παρκουράδας Γιάννης και κάνω Now let's go to parkour. Και έπεσα. Λοιπόν, τώρα εμείς ψάχνουμε για σπηλιά, ναι. Ψάχνουμε για μία σπηλιά για να μπορέσουμε να βρούμε κι άλλο σίδερο. Ναι, χρειαζόμαστε. Λοιπόν, θα τα βάλουμε σαν... πώς να το πω. Βρήκα μια σπηλιά. Θα τα βάλουμε We find a bigger σε αυτό cave. που λες. Πρώτα θα κάνω αυτό και μετά το άλλο. Λοιπόν, πρώτον θα βρούμε μια σπηλιά που τη βρήκαμε, οπότε τσεκ. Δεύτερον, θα πρέπει να... Θα πάμε να βρούμε iron και να φτιάξουμε εργαλεία από iron. Βρήκαμε iron. Μετά από το iron θα πάμε στο nether portal και μετά από το portal θα έρθουμε να πάρουμε φαγητά και τα χρειαζόμαστε και μετά φεύγουμε για το end. Και τελευταίο να σκοτώσουμε τον δράκο και να πάρουμε το αυγό. Εντάξει, γι' αυτό πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, έχουμε 4 είδη. Μπορούμε να φτιάξουμε μια σπίδα, μια ξύνα. Κάτι. Ήθελα να φτιάξω κάτι για να έχουμε φως. Φτιάξω το φούρνο. Και εγώ απλώς θα... Όχι! Τι έγινε? Δεν μπορώ να κουνηθώ! Δεν μπορούσα να κουνηθώ! Ρε, δεν μπορούσα... Κάτι έπαθε το controller μου. Δεν μπορούσα να κουνηθώ καθόλου, ρε φίλε. Μα καθόλου. Τώρα στεναχωρήθηκα, ρε φίλε. Έχασα πράγματα. Και νομίζω ξέρω από πού ήτανε. Λοιπόν. Κάπου... Έλα ρε φίλε, δεν μου αρέσει καθόλου η νύχτα. Κάτσε λίγο να δω κάτι. Λίγο, εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε ένα μάτι. Άμα δούμε κανένα τέρας, όπως κάνουμε αυτό. Θα το πετάξουμε στο κεφάλι. Εντάξει, πλάκα. Πρέπει. Αυτό δεν μου αρέσει η νύχτα. Για το creeper και για τα πάντα. Λοιπόν, αυτή ήταν η παραλία που ψάχναμε. Και τώρα κάνουμε parkour. Είχαμε ανεβεί σε ένα δέντρο. Κάναμε parkour. Φύγε από εδώ. Αμάν. Τώρα δεν θυμάμαι που είχα πάει. Πώς θα πρέπει. Βρήκα το dirt. Ναι. Κάπου εδώ πέρα είναι σπηλιά. Γιατί βρήκα το home που είχα βάλει εγώ πάνω στα δέντρα. Το τελευταίο μου νομίζω. Και να τη σπηλιά. Μπορεί να μου κουνηθάνε 10.000 τέρατα τώρα, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον... Παρακαλώ. Δεν ξέρω τι έγινε. Μάλλον κάτι λάγκαρε. Δεν ξέρω. Μάλιστα θα αφήσουμε το βίντεο εδώ. Και στο επόμενο, βασικά θα το φτιάξω. Τώρα θα προσπαθήσω να το φτιάξω.
και στο επόμενο θα παίξουμε. Σε επόμενα βίντεο θα παίξουμε Minecraft, εντάξει. Πω παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Το Minecraft μου λάγκαρε και δεν μπορούμε να παίξουμε. Αυτά. Θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο, κάνετε ένα like και ένα subscribe για άλλα βίντεο. Αυτά. Γεια σας! Hey guys, my Minecraft. Something happened. I will fix it and go back to Minecraft. Like and subscribe. Bye.